είτε σε συνεργασία με κάποια άλλη θεραπεία την οποία ακολουθεί και κάνει. Και φαντάζομαι και εσείς σαν γιατρός και ο κάθε γιατρός αυτό το οποίο σκέφτεται είναι πώς θα λυτρώσει τον ασθενή του, πώς θα έρθει η λύση στο πρόβλημα. Δεν έχει να κάνει τόσο με τη μέθοδο, όσο με το ότι πετύχαμε, έστω και όλοι μαζί, το αποτέλεσμα που θέλουμε. Όλοι μαζί προσπαθούμε και να ανακουφίσουμε τον ασθενή μας και να το κάνουμε να θεραπευθεί από το πρόβλημα το οποίο έχει. Μάλιστα. Θα θέλετε στα 2 τελευταία λεπτά που μας μένουν για αυτό το μέρος της εκπομπής να μας πείτε λίγο περιπτώσεις οι οποίες ενδείκνυται, περιπτώσεις πόνου, να έρθει κατευθείαν στον βελονιστή κάποιος ή κάποιες παθήσεις, ίσως που να το πούμε να ξέρει ο τηλεθεατής. Σε κάθε περίπτωση πόνου το βελονισμός μπορεί να βοηθήσει. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να ανακουφίσει τελείως τα συμπτώματα και σε άλλες περιπτώσεις απλώς να βοηθήσει. Επομένως, σε όλες τις... δεν υπάρχει δηλαδή πόνος που να μην μπορούμε να βρούμε σημεία να τον ανακουφίσουμε. Τώρα, ένας πόνος ο οποίος είναι οξύς, δηλαδή ένας τραυματισμός, μία ψήξη, κάτι το οποίο δηλαδή είναι πολύ πρόσφατο. Αυτό με τον οτοβελονισμό πραγματικά μπορεί να περάσει χωρίς να κάνει τίποτα άλλο ο ασθενής. Τώρα, σε ένα πιο χρόνιο πρόβλημα θα μπορεί να έρθει και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Τώρα, το τι πόνους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με τον οτοβελονισμό. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, όπως σας είπα, τα πάντα. Καταρχήν υπάρχει ο κράνιο-προσωπικός πόνος, τον οποίο θα τον βρούμε στην περιοχή εδώ του λοβού, που είναι τα σημεία που έχουν σχέση με το κρανίο, με τις γνάθους. Εδώ μπορούμε να βρούμε δηλαδή προβλήματα και πόνους και από τα δόντια και από την κροταφογναθική διάρθρωση και πονοκεφάλους, την νευραλγία τριδήμου θα την ψάξουμε στα σημεία του τριδήμου νεύρου. Ειδικά για την νευραλγία τριδήμου είναι πολύ σημαντικό να το συζητήσουμε ότι είναι από τους πιο δύσκολους πόνους, είναι από εκείνους τους πόνους που πραγματικά βασανίζουν τους ασθενείς και κυρίως σε αυτούς τους ανθρώπους που συμβαίνει συχνά. Η νευραλγία τριδήμου είναι ένας μη αλγαισθητικός πόνος σύμφωνα με την κατάταξη που είχαμε και προηγουμένως, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο πραγματική αιτία η οποία δεν υπάρχει ένα ερέθισμα αλγαισθητικού υποδοχέα. Είναι ένας πόνος ο οποίος μπορεί να προέλθει από μία απλή επαφή, από ένα τοφίσιμα του ανέμου, από το ξύρισμα στους άνδρες και είναι έντονος και διαξυφιστικός. Είναι πάρα πολύ και ανθίσταται πολύ στη θεραπεία. Ανθίσταται πραγματικά. Σε κάποιες περιπτώσεις, όχι σε όλες, ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι, αλλά σε πολλές περιπτώσεις έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα με τον οτοβελονισμό. Θα βρούμε, όπως είπαμε, σημεία του τριδήμου νεύρου, τα οποία θα τα βρούμε ενεργοποιημένα στην περιοχή αυτή που είναι το τρίδημο, σε συνεργασία με κάποια άλλα σημεία τα οποία θα πρέπει να βάλουμε για την νευραλγία τριδήμου. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε για να συνεχίσουμε με τον ιατρικό βελονισμό σε λίγο.